Ξέρεις τι φτιάχνω εδώ στον υπολογιστή. Εδώ στον υπολογιστή φτιάχνω ένα βίντεο με πολλά δικά σου μικρά βίντεο. Ναι, γιατί όλη μέρα σε τραβάω βίντεο. Όλη μέρα. Όλη μέρα. Είσαι το μοντέλο μου. Κυρίες και κύριοι, ο Λάκη είναι το μοντέλο μου και τον τραβάω συνεχώς βίντεο. Και έχει 2 μήνες να ανεβάσουμε ένα compilation, ένα βίντεο με συνονθήλευμα μικρών φυτιακίων του Λάκη. Λάκη! Και ξεκινάμε. Το πρώτο είναι ένα στιγμιότυπο που βάλε στο story της η Μύριελ όταν το έκανε dog sitting. Ναι, ναι. Αυτά. Για τα σκυλάκια που σε βλέπουν, τα γατάκια που σε βλέπουν, τους καλούς ανθρώπους που σε βλέπουν. Λάκη. Παρόλο που δεν έχουν τη... Λάκη. Καλημέρα. Γλυκουλένιο, βγήκες έξω στη βροχή και κάνεις παντουσίτσες στις πλάκες. Βγήκες έξω στη βροχή, βρέκει, βρέκει. Ναι, είσαι πολύ αγαπούλης. Ναι. Ακούσε έναν αυτοκίνητο και είσαι προβληματισμένος, τι μπορεί να συμβαίνει. Είσαι προβληματισμένος, ανησυχείς, φροντίζεις την οικογένειά σου, είσαι σκύλος φύλακας. Μπράβο, σε ευχαριστούμε για το σέρβις σου. Thank you for your service, honey. Thank you. Αντιλαμβάνεσαι ότι έχεις γίνει αντικείμενο συζήτησης και διαμάχης στο διαδικτύο. Αντιλαμβάνεσαι ότι τα κακό αμώματά σου... Τι είναι αυτό με το νερό? Βγήκες έξω, στη βροχή. Αντιλαμβάνεσαι ότι τα κακόματά σου δημιουργούν σαλό. Ποιος είσαι, νομίζεις? Ποιος είσαι, κανένας πριγκιπάς? Ποιος είσαι? Πες μου τώρα ποιος είσαι, τώρα. Τι θα γίνει μαζί σου? Τι θα γίνει μαζί σου? Πώς μπορείς να είσαι τόσο απελπιστικά όμορφος? Πώς γίνεται, πώς παντέχεις, πώς μπορείς? Ωντι γλυκούλη. Θέλω να με εξηγήσεις πώς καταφέρνει ένα σκύλος να ροχαλίζει στο ξύπνιο. Το εξήγησε μου να δούμε. Τώρα αυτό έκανες πριν λίγο. Ροχαλίζεις ενώ και είσαι ξύπνιος. Συνεχίσε. Επίσης θέλω να με εξηγήσεις τόσες θερμίδες που τρως τι κάνεις. Και αυτό θέλω να με εξηγήσεις. Αυτό θέλω να με εξηγήσεις. Θέλω να με εξηγήσεις πάρα πολλά πράγματα και θέλω να με εξηγήσεις... Γιατί είσαι τόσο cute. Πολύ cute όμως, εξαιρετικά cute. Ποδάρες μου, σωματέρα μου, κουκλί μου. Αυτά τα πράγματα πρέπει να μασούν οι σκύλοι. Κόκαλα. Όχι πολυθρόνες αυτοκινήτων και λίπες μαλακίες. Κόκαλα πρέπει να μασάνε. Δείξε με το κόκκαλο σου. Σε ευχαριστημένο. Κάνεις όρατα με το, έρωτα με το κόκκαλο που λένε. Είναι δύσκολο να κατουράς τη βροχή, είναι δύσκολο γιατί βρέχεται το υπέροχο τρίχωμά σου και μετά πρέπει να την αχθείς. Την άξου μωρό μου, την άξου. Μπράβο! Καθάρισε το μπαδαράκι σου, όπως το καθάριζες. Καθάρισε το. Είναι καταπληκτικό να έχεις αυτοκαθαριστικές ιδιότητες. Πρέπει να το πόδισω. Ναι. Είναι εσύ καθόλου λέμε ρε κοσμωρέ μου, καθόλου όμως, καθόλου. What is it, honey? Can't you talk? Can't you talk in English? In French maybe? Deutsch? Nada? Nada. Θέλεις να μοιραστείς μαζί μου τις ανησυχίες σου? Okay. Τι σε προβληματίζει? Σε βλέπω ανήσυχο. Πες μου τι έγινε. Βλέπεις κάποιο πρόβλημα?
Εντοπίζεις κάποιο πρόβλημα στο σπίτι? Έχεις μια ανησυχία και εσύ την έχεις, την έχεις. Την έχεις, ό,τι την έχεις, την έχεις. Δηλαδή, πραγματικά. Ξέρεις ότι καταλάβασαι. Καταλάβαν την περίπτωση σου. Καταλάβαν την από την άλλη άκρη του Ατλαντικού. Καταλάβαν από το άλλο ημισφαίριο την περίπτωση σου. Το ξέρεις. Μην κάνεις τον αθώο. Γιατί σε ξέρουν την περίπτωση σαρά είσαι. Είσαι σε σημασμένος εσύ, σε σημασμένος. Είσαι ένας σε σημασμένος σκύλος. Νίσταξε. Βλέπεις εφιάλτη. Θα πέσεις κάτω βρε, θα πέσεις, σκύλο, θα πέσεις. Λακή, μόνο εσύ δεν πήγες στην κηδεία του βασιλέως. Μόνο εσύ δεν πήγες στην κηδεία του τέος. Μόνο εσύ. Γιατί, αφού έχεις ουρά έπρεπε να πας. Δώσε ένα φιλάκι στη Μαριάννα. Τι γλυκούλη, τι καλούλη. Λάκης, forever. Λακή, όταν θα πεθάνω, θα μου κάνεις εσύ τον επικίνδυνο, εντάξει. Θα βρεις και πολλά να πεις. Όλα καλά. Λοκ. Όλο οκ. Δεν καταλάβα. Προς τι το κλαψούρισμα. Το προσκυλάκι μου. Έχει βγει το όνομά σου, το ξέρεις. Έμαθε ο κόσμος σου ότι είσαι άταχτος. Και περιμένουν τα χειρότερα από σένα. Περιμένουν ότι θα ρίξεις κάτω το ταβάνι. Γιατί σκυλάκι μου. Γιατί μωρό μου. Αφού είσαι όμορφος, δεν μπορείς και φρόνη μου ταυτόχρονα. Γιατί σπάς τα στερεότυπα. Η όμορφη είναι και φρόνιμη. Χαμογέλα. Αυτό το υφοσλάκι. Χαμογέλα βρε. Λάκη. Τι είναι αυτό το ειδιπαθές βλέμμα. Λοιπόν Λάκη μου, ήδη έχεις φάει 2 πιάτα και μια κατσαρολά με υπολείμματα που έχουν μείνει από το τσιγαριαστό Άρνη. Κάτα και αυτά, είναι καυτά σε προδιάθετο. Το στομαχάκι σου δεν χορταίνει ποτέ. Ποτέ όμως δεν χορταίνει το στομαχάκι σου, το σχάκι σου. Μάλιστα. Ειδού τα αποτελέσματα να τρως τόσο πολύ φαγητό. Ροχαλίζοντα. Πω. Λάκη και ξέρω ψωμί. Λάκη! Δε το Λάκη να δούμε και στον δολοφόνο σου. Έλα εδώ που ήσουν καλούλη και ευγενικούλη στην καφετέρια. Έλα εδώ με τι καλούλη που ήσουν. Γνώρισες κόσμο, μα τι σάλτο ήταν αυτό βρε που έκανε, σάλτο. Καλούλη, τι είναι, άντε πάλε, άλμα εσύ ύψος. Δεν σε έχουν ενημερώσει ότι απαγορεύεται να έχεις τόση ομορφιά. Δεν σε έχουν ενημερώσει ότι τόσο όμορφα πλάσματα κινδυνεύουν να τα κλέψουν. Δεν έχεις ενημερωθεί, τι κάνει το χωράφι σου, έχει γεμίσει. Δεν το ήξερα τα σκυλάκια τρώνε και φακοριζό. Εσύ το ήξερες. Σ' αρέσει το φακοριζό.
Είμαι καστανό ριζιν, άγριο. Ναι. Σ' αρέσει? Δεν βγάζεις καρτού, βλέπω. Πού πάει? Α, μετά το βαγκόριζο να αποφάσεις να φας και τη σκυλοτροφή. Μπράβο, μπράβο. Μπράβο. Να μην πούμε σε κανένα ότι φαγείς και χοιρινό πριν, ε. Μην πούμε σε κανένα. Τώρα τρως την κονσέρβα σου. Ναι. Και μετά μπορεί να μου κάνεις τη χάρη να φας και τη ξηρατροφή. Χαλάς τη διαλυματική σου όλος τώρα που τρως τα τηγανή τα αυγά. Ξέρεις. Δεν έχει σημασία αν είναι ελευθέρας βοσκής ή αν είναι οργανικά. Χαλάς τη δίαιτα σου. Δεν είπαμε ότι κάνεις διαλυματική. Γιατί με βγάζεις ψεύτερο τώρα. Για να σας αρέσουν καθόλου τα αυγά, ε. Τίποτα όμως, τίποτα, τίποτα. Τίποτα. Τίποτα, δεν του αρέσουν τίποτα τα αυγά. Τίποτα, τίποτα. Τίποτα, τίποτα. Θέλω να είσαι καλός. Αφού μπορείς να είσαι καλός. Αφού μπορείς. Αφού άμα θέλεις μπορείς. Βάλε μέσα τη ζωντάρη σου. Γίνε καλός. Γίνε καλός, χαμογελά. Γίνε καλούλης. Ω, είναι καλούλης, είναι καλούλης. Δεν θα μασάει την κουβέρτα. Όχι, όχι. Περίμενε να τελειώσει η μαμά το βίντεο της συμμετοχής, το οποίο είναι βιντεάρα. Τώρα θα καθίσει φρεώνυμος. Έγινε καλούλης όμως, έγινε πολύ καλούλης, ναι, κατάλαβε ότι δεν τρώμε τη ζακέτα της μαμάς μας, ούτε την κουβέρτα της, έγινε πολύ καλός. Έχουμε φάει τόσα πράγματα, λακούλη. Έχουμε φάει αυγά σήμερα, έχουμε φάει γυρινό σήμερα, έχουμε φάει φακές σήμερα, έχουμε φάει σκυλοτροφή σήμερα, έχουμε φάει τον κόσμο όλο, λακή. Ναι, μουρακή. Ναι, γλυκουλακή, ναι, τρυφεράκη, καλούλη, είναι καλούλη. Λακούλη, αλλά καλούλη, καλούλη. Κορμάρα. Από σκυλή κορμάρα. Δε φύλακας όμως, δουλεύει τώρα. Είναι σοβαρός. Λάκι μικρό μου σκυλάκι, τρυφερούλι. Καλό, καλούλι. Μα είσαι ένας τέλειος. Είσαι ένας τέλειος. Και καταπληκτικούλης. Ουχουχούλης. Λακουλένιος τέλειος. Σίγωνε για το πόδι σου ψηλά να χαλαρώνεις, μωρό μου. Άπλωσε την κορμάρα σου. Ναι. Ναι, και είσαι ένας τέλειος, τα αυτή πάνω, όλα πάνω, όλα, όλα. Μαμουνάκο, εμουδάκο. Σου πέσε το στόμα σου εδώ λίγο. Μ' αρέσει που χρησιμοποιείς και το χέρι σου για να στηρίζεσαι στην πολυθρόνια. Πώς το αντέχεις να μπαίνουν τα κατσίκια, πώς το αντέχεις. Τα ακούς. Περνάνε, να κάνεις κάτι. Μας ξύπνησες για αυτό το σκοπό. Περνά και ελικόπτερο, όλα μαζί. Όλα μαζί. Να κάνεις κάτι. Σκυλοφύλακας. Δεν
Έχεις ένα κόκαλο στο στόμα, ένα στο πόδι και ένα στο χέρι. Γιατί να κάνεις τούτα τα πράγματα. Γιατί σου φωνάζω να έρθεις να κάνω έναν και δεν έρχεσαι. Γιατί κάνεις ανταρσίες. Α, γιατί, μπορείς να με εξηγήσεις. Είναι ωραία εδώ στο κρεβάτι σου, είναι ωραία εδώ στο δωμάτιο μας. Α, πρέπει να το κοιτάξεις αυτόν, έχεις θέμα συμπεριφοράς, παραβατικότητας. Παρόλο που είσαι τόσο όμορφος, πρέπει να το κοιτάξεις. Καληνύχτα. Τα φταίκια σου γιατί είναι έτσι, ανασηκωμένα. Δεν στάθηκες και ανασήκωσες τα αυτιά σου. Δεν έχεις τίποτα άλλο να ανασηκώσεις, ε, μικρούλι. Μικρούλι, ξέρεις πόσο όμορφος είσαι, ξέρεις, δεν ξέρεις. Το ξέρει. Το ξέρει. Θέλω να καταλάβεις ότι δεν είναι υγιεινή συνήθεια να τρως πριν να κοιμηθείς. Το φαΐν είναι στον πόλο εκεί πέρα από το πρωί. Γιατί περιμένεις η ώρα 2 το πρωί, 3 το πρωί, πριν να πας για ύπνο να το φας. Γιατί. Και θα ροχάλιζεις όλο το βράδυ πάλι. Και θα βλέπεις εφιάλτες. Οι σωστοί σκυλοί τρώνε μέρα, όχι νύχτα. Καλή νύχτα. Γιατί γαβγίζουν τα σκυλιά. Πες μας εσύ που ξέρεις τη γλώσσα τους, τι θέλουν, ε. Σ' αρέσει το φυτό μας που το βγάλαμε ένα παρήλιο. Τι όμορφουλής που είσαι, τι ωραία ποδαράκια που έχεις. Συγγνώμη, τι κάνεις στον μπάγκο. Τι κάνεις στον μπάγκο. Τι είναι, Λάκη, τι είναι. Τι είναι. Δεν μπορούμε να δουλέψουμε μέσα. Είναι η ώρα του καναπέ. Α. Την ώρα που με γαβγίζεις να με κοιτάς στα μάτια. Εντάξει. Τέρμα τα ψέματα. Πρέπει να κάνουμε πολλά βίντεο απόψε και αύριο. Επειδή θα λείπουμε. Θέλω να συνεργαστείς, Λαξί. Θέλω να συνεργαστείς. Το έχεις μέσα σου. Μπορείς, ναι. Μπορείς. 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 Θέλω να προσέχεις τη στάση σου και την κίνηση σου. Δεν θέλω να χτυπήσεις. Ναι, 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 ναι. Τι ωραία. Ηρέμησε από μόνος σου. Βλέπεις την κυλίτσα σου. Μπράβο, μπράβο. Αυτοκαθαρισμός, αυτοκαθαρισμός. Μπράβο, μπράβο. Αγάπη μου, είσαι κουκλίνιος. Κάποιος αν δεν δει ότι έχεις φάει την πολυθρόνα θα νομίζει ότι είσαι τέλειος. Τόσο ευγενική μορφή. Ω, πάει η πολυθρόνα. Παιδί μου, παιδί μου. Έχεις γιαούρτι εκεί πέρα, γιατί δεν το τρως. Φάε το γιαούρτι σου, παιδί μου. Φάε το γιαούρτι σου. Φάτο, φάτο. Βλέπει τηλεόραση. Λίκη μου, σ' αγαπώ πάρα πολύ. Λίκη μου, σ' αγαπάω. Λίκη μου, σ' αγαπάω. Δεν ξέρεις πόσο μου έλειψες. Δεν έχεις ιδέα πόσο πολύ μου έλειψες, Λίκη. Λίκη μου. Σ' αγαπά, μωράκι μου. Φατσουλίνη, γλυκουλίνη το μωρό μου. Ήρθε η μανούλα, ήρθε, ήρθε και το παιδάκι της. Τι γλυκό, τι γλυκό. Καλότατο, καλότατο, καλότατο. Έκανες, πες της, πεις και τρέχεις μέσα στα νερά και γίνεις αγριότατος ή αγριόγατος. Τι έγινες, αγριότατος ή αγριόγατος. Ξύνεις το κεφάλι του. Έχεις ψηρές. Έχεις ψηρές. Αποκλείεται. Είσαι πολύ όμορφος για να έχεις ψηρές. Αποκλείεται να έχεις ψηρές. Είσαι κούκλος. Είσαι κούκλος και πανέμορφος. Γεμάτος ενεργητικότητα. Τώρα δούμε αν θα καταφέρεις να φας εκείνο το κόγκ. Σε έχω ικανό. Ναι. Μα τι όμορφος, μα τι μοντέλο, μα τι καλός, τέλειος. Κοίτα, πατουσίτσες, μουζουδίτσα, ματάκια. Ω, ω, γλυκούλη καλούλη. Είναι πολύ καλούλη, πολύ καλούλη αυτό το μαρούλι, πολύ καλούλη. Γιατί μετακίνησες το μαξιλάρι μου και την κουβερτά μου, γιατί.
Τι είναι αυτά που κάνεις? Τι θέλεις να μου πεις? Δεν είπαμε ότι η κουβέρτα μπαίνει εδώ και το μαξιλάρι μπαίνει εδώ? Έγινες βρέφος τα 2 χρόνια? 2 χρόνο γάιδαρος και έγινες βρέφος? Δεν θέλω να πιάνεις τα πράγματα μου, είναι δικά μου. Είναι δικά μου τα πράγματα μου, δεν θέλω να είσαι τόσο επεκτατικός, εντάξει. Θέλω να είσαι ένας υποτακτικός σκύλος, η σκύλη είναι υποτακτική, δεν είναι επεκτατική. Πρέπει να το σκεφτείς σοβαρά. Να μείνεις μέσα στους περιορισμούς που σου θέτει το είδος σου. Κατάλαβες? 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 Γιατί αν δεν κατάλαβες, θα καταλάβεις. Πού πήγες και βράχηκες? Πού πήγες και βράχηκες? Είσαι βραγμένος ο πάνω κάτω. Πού βράχηκες? Πού πήγες? Πού πήγες? Πού πήγες? Έρχεσαι τώρα σαν να μην συμβαίνει τίποτα. Ξενύχτη, αλήτη. Κλοπιτσωμένος αλήτης εσύ. Είσαι εδώ, Λακί. Ουχου. Πού είναι το σκυλί μου? Καλημέρα κυρίες και κύριοι, ένα σκυλί καλούλι, καλούλι. Είναι ένα σκυλάκι καταπληκτικούλι, μόνο μου το φρέκιν καλό βρε. Την τόσο μωρό μου, την τόσο, την τόσο, την κουρμάρα σου, καλούλης, καλούλης, καλημέρα. Είσαι ενθουσιασμένος με το νέο δώρο που σου πήρε η μαμά σου και πας παντού με το κόκαλό σου? Όχι, κόκαλο δικό του, ναι, και βρέθηκε κόκαλο από υλικό που δεν το κόβει. Είναι πολύ χαρούμενος, είναι πάρα πολύ χαρούμενος. Είναι πάλι πολύ χαρούμενος ο κοκαλιάρης. Πάμε κοκαλιάρι μου, πάμε, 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 πάμε. Η ουρίτσα να κουνιέται, η ουρίτσα να κουνιέται παρακαλώ. Η ουρίτσα να κουνιέται, ελικόπτερο, έχει κόκαλο, έχει κόκαλο. Έλα Λάκη, νομίζω την πετύχαμε την τρόπιτα, έλα, έλα, την πετύχαμε, την πετύχαμε. Τη δεύτερη φορά πετυχαίνει πάντα καλύτερα. Έχουμε φτιάξει ένα ολόκληρο ταψί και επίσης, και επίσης, και επίσης έχουμε φτιάξει και έχουμε βάλει στην κατάψυξη 3 δοχεία. Για να ξαναφάμε την ρόπιτα, γιατί γράφουμε βιβλία τώρα. Ναι, ναι, ναι. Τώρα και το κόκαλο. Αν υπάρχει ακόμα το κόκαλο. Αν υπάρχει, λέει. Αν υπάρχει, λέει. Αν υπάρχει, λέει. Φυσικά και υπάρχει. Και είναι το παιχνίδι του. Είναι δικό του. Δικό του. Δικό του. Δικό του. Έχεις βαλτεί να φας μύγες? Μόλις έχεις φάει μυγά, κατάφερες να τη φας? Λένε ότι έχει πολύ πρωτεΐνη μέσα. Έτσι λένε. Πάει να δούμε αν θα επιβιώσεις. Ο σωστός Βαλεντίνος, την ώρα που πάει η μητέρα του να το φιλήσει, δεν την ορμάει, τη φιλάει. Καταλαβες? Θέλω να είσαι σωστός Βαλεντίνος. Έτσι. Φρόνιμος. Όμορφος. Καταπληκτικός. Μπράβο. Υπέροχος. Κούκλος. Απ' όλα. Τώρα που σε βλέπω καλύτερα και με βόδι μοιάζει η φάτσα σου, όχι μόνο με κατσίκι. Βοηδάκι, βοηδάκι, πού είσαι βοηδάκι, πού είσαι? Τι έγινε, πες μου τι έγινε, πες μου, τι έγινε, γιατί ξύπνησες ξαφνικά, τι έγινε? Μη φωνάζεις, μη χαβγίζεις, πρόνιμος. Σου υπενθυμίζω πως είναι 2 το πρωί. Δεν ανάγκη να χαβγείς με σύντονιες. Κατέβα στην ώρα κάτω, δεν υπάρχει κίνδυνος. Έλα. Μπορείς να κατουρίσεις κιόλας αν θες. Έλα. Εντάξει, να ξεφοβήθηκαν όλοι. Έλα, έχει παγωνιά. Μη πω το 0. Έλα. Έλα. Όλα αυτά ήταν για να κατουρίσεις. Ακαλά. Ο κόσμος αν θα κατουρίσει, μπορεί να πάει να κατουρίσει ήσυχα.
Ήρεμα. In a pacifying manner. Τι έκανες όλο αυτό, σαν πως και έρχεται κανένας εχθρός, κανένας κατακτητής. Ενώ βασικά κατουριώσουνα, γιατί. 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 Κοιμάσαι. Νομίζω τα μάτια σου είναι ανοιχτά και κοιμάσαι. Τι να πεις και εσύ, Ρελέκη, τι να πεις. Τι να πεις. Τι να πεις. Τίποτα. Ποιος ήρθε. Ποιος ήρθε. Ποιος ήρθε και δέχεται χαδάκια. Δέχεται χαδάκια στην τοποθεσία χωριό από τον Λάζαρο. Είσαι ευτυχισμένος, αυτά θέλεις όλη μέρα. Τέτοια χάδια και μασάσες για να σε ευτυχείς. Ω, τι ευτυχισμένο σκυλάκι. Μοιάζεται με τον Λάζαρο στα αδέρφια. Τι κοιτάς βρε μοντέλο. Τι κοιτάς βρε μοντέλο. Προτιμάς τον Λάζαρο από μένα, στανταράκι. Ζουζούνε. Βάλε και το πόδι του να ανέβει ολόκληρος. Τι κάνεις εκεί πέρα, τι έγκλειφες. Να υπατούσε σου. Τις βλέπω. Τι έκανες. Τι βρήκες εκεί και τρως. Καλέσα τη μυζήθρα τη ξηρή και δεν σου έδωσα. Τον καημένο. Σύνα δράμα. Σύνα δράμα. Ψάχνει να βρει φαγητό. Ω, είναι πεινασμένο. Το καημένο το σκυλί. Ω, κρίμα, κρίμα, κρίμα. Έτσι όμορφο σκυλί και να μην τρώει κρίμα. Δεν βόλευε να τρως το γιαούρτι. Από τον κανέπε. Όχι το γιαούρτι στον κανέπε, κάτω το γιαούρτι. Δεν τρώμε στον κανέπε, κάτω. That's a brainer. Καθάρισε καλά το πατώμα, σε παρακαλώ. Κάνεις τον ποτέ σου, γι' αυτό γυαλίζεις τόσο πολύ. Αυτό γλύφεσαι. Κάνε τον ποτέ σου, συνέχισε, μου αρέσει να σε βλέπω. Κάνε τον ποτέ σου. Κάνε παιδί μου τον ποτέ σου. Κάνε αγοράκι μου τον ποτέ σου. Κάνε το, αν στάζει κιόλας. Κάνε το, κάνε. Εμένα μόνο μη γλύψεις. Εσύ γλύψε όσο θες. Να σου πέζε και ταυτί. Στα άλλο πόδι. Λακό. Λακό. Λακί. Τι σηκώνεις το πόδι σου ψηλά. Διαμαρτύρεσαι για κάτι. Έλα εδώ να είσαι εδώ, βρε. Έλα εδώ. Έλα εδώ. Πού είσαι. Πού είσαι. Πού είσαι. Πού είχε, πού είχε, να την κατσαρίδα την ανάποδη, να την, να την, να την. Κατσαριδωμένος. Λάκι μου.
Πάμε να κάνουμε ένα στο κρεβάτι μας. Τι λες? Πήγε 3 το πρωί, ωρελάκι, και έχουμε και αύριο γραψίματα. Πολλά όμως, λάκι. Και σουφρόνι μου, κουνελάκι, κατσικάκι, τρελάκι. Λάκι, λάκι. Ω, μουσουδίτσα. Μουσουδίτσα. Ω. Γλυκούλικος, μουσούδης. Πάμε να κάνουμε ένα να, πες καληνύχτα στην Ισιδώρα, πες εσύ. Καληνύχτα, εγώ θα κοιμηθώ με τη μαμά μου. Άθλιε, τι ήθελες κάθε μισή ώρα και ξυπνούσες, α, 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 και μετά όταν σε έβγαζα έξω και δεν σε αφήνω να μπεις μέσα, γιατί χτύπωσες την πόρτα να μπεις μέσα. Τι αθλιότητες είναι αυτές. Κάνεις τον αθώο. Μάνα, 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 με έχεις εγκαταλείψει, ολογράφεις μάνα, δεν με σκέφτεσαι. Αχ, μάνα, μάνα, μάνα. Καλό σκυλί, το καλύτερο συγγραφό σκύλο, μπράβο. Λάκη, είναι ώρα να πάμε για ύπνο. Ξέρω ότι προτιμάς τον καναπέ από το κρεβάτι σου, αλλά πρέπει να πάμε για ύπνο. Και να υποσχεθείς να μην με ξυπνάς κάθε 3 λεπτά, ε? Ε, Λάκη? Ελάκι, Λακής, όμορφου Λακής, Λακή. Έλα να κοιμηθούμε. Εν 4 το πρωί είναι η ώρα, έλα. Πες ένα γεια σου στο θείο Γρηγόρη. Πες και τα παράπονα σου ότι η μαμά σου συνέχεια γράφει και δεν ασχολείται μαζί σου. Πες τα. Πώς νιώθεις που η μητέρα σου έχει καθαρίσει την αυλή? Πώς νιώθεις που έχουν γίνει όλα τέλεια? Η αυλή είναι το βασίλειό σου. Όλα για σένα τα κάνω. Όλα, όλα, όλα. Εγώ σου στέλνω ένα βλαμμένο σκελί. Κυρακή, η μαμά έμπαιζε μαζί μου, συνέχεια γράφει, Κυρακή, και δεν ξέρω τι να κάνω. Τι έκανες εσύ όταν ήσουν να μικρή και γράφει η μαμά, Κυρακή, τι έκανες? Ήρθε η ώρα για χαδάκια, petting time. Λακή. Λακί. Πέρασες το χέρι σου για να ισορροπείς πάνω στον καναπέ. Ο χαδάκιας, κυρίες και κύριοι, είναι χαδιούλης. Είναι ήρεμος και χαδούλης. Τι χαδούλης, γλυκούλης, καλός. Άντε, Λάκη μου, είναι ώρα να πάμε να κοιμηθούμε στο κρεβάτι μας. Ας τον καναπέ επιτέλους, Λάκη. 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 Ήρθε η ώρα για κρεβατάκι. Έλα, Λακί. Έλα. Έλα, έμεινε ξεκρέμαστο το λακίνι. Ξεκρέμαστο. Σωστό κατσίκι. Ο Βελίας. Ο Βελία μου. Ο Βελία μου. Κυρίες και κύριοι, είναι δυνατός σκύλος. Γαμγίζει. Δεν το φοβάστε. Δυνατός. Γαμ, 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 γαμ. Γάμισε τους όλους. Γαμ, γαμ, γαμ. Ρε, έξαλλος, έξαλλος. Γαμ, γαμ, γαμ. Ναι, ναι, πες τα παράπονά σου. Πες τα, πες τα, πες τα όλα εδώ. Όλα εδώ, πες τα. Είσαι έξαλλος, πες την αλήθεια. Ότι είχε ένα σκυλάκι εκεί στη γειτονιά και ήθελες να παίξεις, αλλά η μαμά δεν σ' άφησε. Έξαλλος. Έξαλλος. Έξαλλος μου, είναι γλυκός ο έξαλλος μου, είναι γλυκούλης. Είναι γλυκό έξαλλος, είναι γλυκουλένιος. Έξαλλος σκυλί, ένα έξαλλος σκυλί. Όχι, τι παλήθρα να έξαλε, όχι. Η εξαλωσύνη να είναι έτσι λίγο πιο ομάδα, την καρεγκαρέλα.
Πόσο αναλυτιστής μπορεί να είναι ένας σκύλος, γιατί δεν τρως τις πατάτες. Γιατί πετάς τις πατάτες έξω και τρως μόνο το κοτόπουλο, γιατί. Γιατί δεν τρως τις πατάτες. Γιατί είσαι έτσι αναλυτιστής. Α, τρως τις πατάτες, ευχαριστώ. Η σαρκά του Δημαρχείου. Σε όλο τον πλανήτη ανησυχούμε με τη συμπεριφορά σου. Την παρατηρούμε. Μη σου πω φτιαχνόμαστε κιόλας. Παίρνουμε την καθημερινή δόση μας. Την καθημερινή μας κοινοπληροφόρηση. Κάνε τον αδιάφορο καμπό σου. Κάντε, κάντε. Πες ότι έφαγες όλο το αρνί. Πες τα. Έφαγες και αρνί μετά. Βεβαίως. Τι έγινε, τι έγινε. Έχουμε εχθρούς. Τι έγινε, τι έγινε. Λάκη μου, νομίζω ότι δεν είσαι πλέον αδιάγνωστος. Είσαι διαγνωσμένος. Έχεις OCD. Τώρα γιατί βγάζεις τους κόκκους της τροφής έξω. Τους βάζεις στη σειρά και μετά να τους φας, να το μυαλό σου ξέρει. Και σκέφτε λίγο νερό να κουραστείς. Όλα καλά, Λάκη μου. Εντάξει, πέρασες καλά την καταλά Δευτέρα. Ευχαριστημένος. Έφαγες και σολομό στον ατμό. Μπράβο, Λάκη. Ωραία πέρασες, Λάκη. Μπράβο. Μπράβο. Μπράβο, τι καλό σκύλι. Μα τι καλό σκυλάκι που είναι αυτό. Είναι καλότατο. Εξαιρετικότατο. Καλότατο. Μα τι καλότατο που είναι. Είναι γλυκούλι. Είναι γλυκούλι. Και είναι και... Είσαι και αριστοκρατικός, έτσι έχω καταλάβει. Αυτό που γίνει στο κεφάλι σου είναι αριστοκρατικό της, μάλιστα. Μάλιστα. Λόρδος. Λόρδος Λάκη. Λόρδος Λάκη. Μικρούλη, έχει πολύ πλάκα έτσι όπως ξαπλώνεις. Βάζεις τα πόδια σου για να τη στήριξε. Αχα. Μικρούλη, μικρούλη, εσύ και έρωτα σου έκανε πες, μικρούλη. Πες μας, Λάκη, είναι η καλύτερη πιτά. Πόσες χαψιές την κάνεις? Τρεις χαψιές. Λείψε και το πιατό. Μπράβο. Ήρθε η ώρα. Ήρθε η ώρα. Ήρθε η ώρα που όλοι περιμέναμε. Αυτό ήθελες να κάνεις. Αυτό ήθελες να κάνεις. Έφυγες. Ένα αεροπλάνο είναι τίποτα. Α, σοβαρό σε βρίσκω εκεί σε. Είσαι πολύ καλός σκύλος. Πάρα πολύ καλός σκύλος. Πρέπει να το παραδεχτούμε. Ότι με αντέχεις μία ώρα και 50 λεπτά να κάνω live και μετά ξεσπάς. Μπράβο, παιδί μου. Καλό σκύλι, καλό σκύλι. Καταπληκτικό. Καταπληκτικό. Το μωρό μου. Το μωρό μου. Το μωρό μου. Έχει κόσμο που έχει καλή γνώμη για σένα. Ξέρεις το. Ναι. Έχει κόσμο που σε χαιρετάει και σε αγαπάει. Το ξέρεις. Το ξέρεις. Μουσούδιτσα. Μουσούδιτσα. Η ώρα 3 και 4 το πρωί τρώει ο κόσμος αυτιστικός. Τι είναι, αγαπολινό? Έχω ακούσει μια ωρίτσα να χτυπάει. Τι γίνεται? Αγαπούλη. Το σκυλάκι μου κοιμάται. Το σκυλάκι μου κοιμάται, κυρίες και κύριοι. Κατά λάθος άκουσα την ουρά του να χτυπάει. Εντάξει, κοιμήσου, κοιμήσου. Λάκη. Λάκη. Γιατί ρέμισες τόσο πολύ? Θες να ανοίξω ξανά το πιστολάκι, Λάκη? Πρέπει να γίνουμε σωστοί άνθρωποι και σωστοί σκύλοι. Πρέπει να κοιμόμαστε νωρίς. Δεν είναι η ώρα τώρα να βγεις έξω. Θα αλλάξουμε το πρόγραμμα μας. Θα φτιάξουμε το μόνο βιολογικό ρολόι που έχουμε, που είναι το κυρκαδιανόν. Η ώρα 1 το πρωί δεν θα πας να γυρίζεις. Εντάξει. Εντάξει. Εντάξει.
Μολοσέ. Εντάξει. Μολοσέ. Μολοσέ. Λακί. Πόσο άθλιος μπορεί να είναι ένας κοπρόσκυλος. Πόσο. Εγκληματικός. Είσαι εγκληματικός που έχεις φάσει την πετσέτα. Εγκληματικότατος! Είσαι ένας αθλιότατος, το ξέρεις? Το ξέρεις πως είσαι ένας αθλιότατος? Αθλιότατε! Στεγνώσου. Είσαι ένας αθλιότατος. Πρέπει να συμμορφωθείς. Πρέπει να γίνεις ένας σωστός σκύλος. Μην κοίτας εμένα έτσι. Τι έχεις, αγάπη μου? Τι έχεις, μωρό μου? Τι έχεις, μικρό μου σκυλί, μικρούλι, μα έγινες τόσο όμορφος τώρα που λούστηκες, ναι, έγινες κουκλάκι. Όχι πως δεν ήσουν, αλλά έγινες περισσότερο. Το λάκι το μικρουλάκι πήγε στο ποτάμι και λούστηκε το κουκλάκι, ναι. Να ζόρι το τραβάς, ε. Είναι όλοι μου σούδα μέσα στη μουσέρβα. Όλοι όμως, ε, όλοι. Τι νόημα έχει να έχει σκυλάκι, αν δεν το κρατάς σαν καλίτσα? Δεν έχει κανένα νόημα, ε. Πήγες να καθίσεις στην άκρη του καναπέ. Εδώ θα είσαι. Να δίνεις υπηρεσίες. Ούχουτο. Βρήκε μας, ε. Κοιμάται. Βγήκε και ο Λάκης τώρα και καυγίζει. Αναστατώθηκες με τον Αμβρόσιο, να το σκοτώσουμε? Να το φας? Τι θα κάνεις? Είσαι αναστατωμένος? Κούνε την ουίτσα σου, μπράβο. Έλα να κοιμηθείς, να. Έλα. Πάμε για ύπνο, πάμε. Αχα. Πώς μπορεί ένα σκύλος να κοιμάται καθιστός? Εκεί μου σταματάμε για λίγο το βίντεο να κατεβεί η μαμά να σου αγοράσει τροφή και να έρθει να το συνεχίσουμε, εντάξει? Αχ, τι καλός που είσαι, τι καλός! Τι είναι, baby? Περνάς ωραία στο εστιατόριο, Λάκη? Όλα καλά? Όλα καλά, Λάκη? Ήρθε σπίτι τώρα και ηρεμήσε. Ήρεμο στον καναπέ. Ξεφύσα. Να κοιμηθεί το σκόρι. Ναι, κορί, νιστάζει κορί. Νιστάζει. Λακί, γυρεύκεις εμμύριε. Άρεσε τις πολλάκτες που σε χαϊδεύαν, είπεν, και είσαι έρωτας. Λακί, είσαι έρωτας, Λακί, το ξέρεις. Τι είναι, Λακούλη? Τι είναι? Είσαι έξω το παράθυρο και παρακολουθείς, Λακούλη? Λακούλη. Αυτό το σκυλάκι δεν έχει παίξει. Τα έχει παίξει αυτό το σκυλάκι. Σκυλάκι, γιατί είσαι παίξουμενο? Γιατί? Χαλό, γιατί βρωμάς? Βρωμάς, γιατί βρωμάς? Πρέπει να σε καθαρίσω. Είσαι ένα κοπρόσκυλο, το ξέρεις? Πήγες στο ποτάμι, λούστηκες. Ήρθες σπίτι, λούστηκες και πάλι βρωμείς. Τι είναι αυτή η κατάσταση? Κοπρόσκυλο. Πρέπει να παραδεχτούμε ότι είσαι ένα αποδειγματικό σκυλάκι από την ώρα που στέγνωσες. Δεν έχεις φάει όμως τα σπράδια των αυγών που σου έχω ψήσει. Γιατί άραγε, μυρίζεσαι τα μπεφτέκια, τα αμαρτωλά. Κάτι ακούω, βρίσκεται κάποιος πίσω από την πόρτα? Μήπως κλείσει κανείς μέσα? Αχα.
κατάλαβες, φιλμογραφούσα. Πού το κατάλαβες, ξεκουράσω μωρό μου, ξεκουράσω. Σήμερα έκανε νηστεία και προσευχή ο Λάκη. Έφαγε μόνο σκυλοφαγητά, τίποτα άλλο, τίποτα άλλο. Και δεν τον έβγαλα έξω, όχι, δεν θα ξαναβγεί μόνος του, πάντα μαζί για να προσέχω τι τρώει. Ε, κάπου πήγε το κεφάλι σου, φέρ το πάνω, κεφάλι σου. Κεφάλι. Εδώ, ομορφιά μου. Έτοιμος είναι, έτοιμος είναι, έτοιμος είναι. Έχεις πάρει πολύ θάρρος, βρε. Έχεις πάρει πολύ θάρρος, βρε. Ήσουν τρομαγμένος χθες. Έχεις πάρει πολύ θάρρος. Σκυλάκι μου. Α, κομπλό σκυλάκι. Μα τι όμορφο λίγο που είναι αυτό το κομπλό σκυλάκι. Είναι πολύ όμορφο. Ναι. Ναι, είναι πολύ καλούλι. Είναι πάρα πολύ καλούλι. Ματάρες μου, ματάρες. Λάκι. Λάκι, τι θα φυτέψεις σήμερα εσύ, τι θα φυτέψεις, θα φυτέψουμε πορτοκαλιές, ναι. Τι είναι Λάκι, τι είναι Λάκι, τι είναι μικρό μικρό κούπρο σκυλάκι, τι είναι γλυκουλανιό, τι κάνεις Λάκι που είσαι το πιο όμορφο μικρό γλυκό κούπρο σκυλάκι, τι κάνεις, τι κάνεις Λάκι, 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 ο, ο. Πώς έχει αυτή την παιδική χαρά. Ποιο είναι αυτά τα παιχνίδια. Ποιο είναι αυτά τα παιχνίδια. Ποιος έχει τόσα πολλά παιχνίδια. Ποιος. Ω, παιδική χαρά η κουζίνα. Ω, πόσα παιχνίδια έχεις μικρούλη. Πόσα. Ο Λάζαρος και η Κυριακή είχαν παιχνίδια κάτω. Ο Λάκη έχει κόκαλα. Ω, έχει πολλά κόκαλα. Πολλά. Τα βρήκαμε χθες κάτω από τον καναπέ. Ναι, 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 ναι. Ναι, ναι, εκεί βρα ελικόπτερο. Αυτό που είναι κόκαλο από ελάφι, γιατί δεν το προτιμάς αυτό. Αυτό. Δεν σ' αρέσει. Είστε στο κόγκ, είστε στο κόγκ. Πόσο κουρασμένος είσαι βρε μωρούδαλη. Έλα εδώ, κάθεσαι δίπλα στη μητέρα σου. Έλα ρε. Μα δεν σώνεις να ταράξεις. Πόση κούραση έχεις βρε, πόση. Πόση. Λακουλίνιο. Έλα, έλα, κάθισε εδώ δίπλα μου. Έλα. Έλα, λακουλένιο. Έλα, έλα. Σου τραβάω το ποδαράκι. Ποδαράκι δεν είναι αυτό. Σου τραβάω την ουρίτσα. Έλα να κάθισε δίπλα μου. Έλα να σε μαλαμουτιά σου, έλα. Τίποτα. Κοιμάσαι όρθιος. Ή μάλλον καθιστός. Τι ωραία ποδαράκι που έχεις εσύ, τι ωραία πατουσίτσα. Βρελάκι. Α, να το ο καλούλης, να το ο καλούλης. Ξύπνησε, μπράβο, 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 μπράβο. Είσαι ο πιο γλυκούλης. Είσαι ο πιο τρυφερούλης. Έλα κι άλλο, έλα κι άλλο. Χαδάκια θα πάρεις, βρε. Βρε, βρε, βρε. Μαλαμούτιες με θα πάρεις, τίποτα κακό. Ωχ, όμορφή μου, όμορφή μου, όμορφή μου εσύ, κουκλή μου που κοιμάσαι τώρα, κοιμάσαι. Και σε έχεις σταματήσει ανοιχτά, κοιμάσαι τώρα, κοιμάσαι, κοιμάσαι, το ξέρω, το ξέρω. Μα τι καλό σκυλάκι που είναι αυτό, τι καλούλι, τι καλούλι, γλυκούλι. Γλυκούλη, πώς έχεις κουλουριαστεί. Α, δείξε μου το παιχνίδι σου, να το. Να το το παιχνίδι σου, να το. Να το, να το, να το. Έλα, πάρ' το. Αγάπη μου. Γλυκύτατε μου, γλυκύτατε μου. Είσαι ένας γλυκύτατος. Λεκί, λεκί. Λέκι, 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 μικρό κομπρο σκυλάκι, έλα πάρε έναν τέταλ στίγκ να καθαρίσεις τα δόντια σου. Μπράβο, Λέκι, μπράβο! Μπράβο, φάτε, Λέκι, φάτε, Λέκι, φάτε, Λέκι! Και κούρα την ουρίτσα σου πιο γρήγορα, πιο γρήγορα, πιο γρήγορα, φάτε, Λέκι! Καθάρισε τα δόντια σου, μπράβο, τι προκομμένο αγόρι, μπράβο! Αυτός, κυρίες και κύριοι, είναι το καλύτερο κομπρο σκυλό και είναι όλα φήμες ότι είναι άγριος, είναι όλα φήμες, όλα φήμες. Δείξε μας το πόδι σου που σου πήρανε, μα δείξε. Να το, μας το ξύρισε το πόδι ο γιατρός.
Δεν θέλω να σε ξανακούσω να γδέρνεις τον καναπέ. Καταλάβες. Τούτος ο καναπές μου το 2007 που αγοράστηκε. Ξέρεις πως εγκόμενε κάτσα μας τον καναπέ. Και έστερα του τσεπία. Εσύ το 21 να γεννήθηκες. Θα μου καταστρέψεις τον καναπέ στο 24. Καταλάβες. Κοίτα. Οι άλλοι καναπέδες που αγοραστήκαν μαζί έχουν άψογο δέρμα. Τούτος που κάθεσαι εσύ και νομίζεις ότι είναι η φωλιά σου και γδέρνεις τον. Ακόμα λίγο να τρυπήσει. Σύνελθε. Σύνελθε. Σύνελξε ο νους σου που τον έχεις. Με φαλάρε στελιά. Έκαμε στον καναπέν τραπέζι. Έρχεται ο κόσμος και τώρα είπα στον καναπέν. Τι είναι αυτές οι καταστάσεις όλες. Τι είναι. Τι είναι. Κουκλάκι, είσαι πάρα πολύ καλούλη, κουκλάκι. Πίσω, πίσω, έξω το κουκλάκι. Έξω, έξω, έξω. Έξω, πίσω, πίσω, πίσω το κουκλάκι. Πίσω. Πίσω το κουκλάκι. Κουκλάκι, φύγε. Μπράβο, κουκλάκι, είσαι καταπληκτικούλη, κουκλάκι. Μπράβο, κουκλάκι, είσαι τέλειο, τέλειο. Αγαπουλίνα μου. Αγαπουλίνα μου, τώρα που σε βλέπω καλύτερα, αντιλαμβάνομαι πως ίσως έχει δίκιο χτενίατρος ότι έχεις γίνει βοηδάκι. Και δεν είσαι απλώς κατσικάκι, αλλά είσαι βοηδάκι, αγαπούλη. Αγαπούλη, τα 27 κιλά είναι πολλά για σένα τελικά. Πρέπει να γίνεις 24, πρέπει να κόψουμε τα λιπαρά φαγητά, πρέπει να σου κάνω δίαιτα. Θα αναγκαστώ να κάνω και εγώ και γίνεται να μου να δυνατήσω σου με ένα δράμα και οι δύο, και οι δύο. Έλα, Λάκη, να δεις. Έλα να δείξεις τι κάμαμε εδώ. Φέρε και το πλαστικό που έχεις στο στόμα σου. Έλα να δεις, πλύναμε και τις βεράντες εμείς σήμερα. Ναι, έλα να δεις, έλα να δεις. Που κουρέψαμε τα χόρτα. Και ανοίξαμε και τρύπες, όχι πολύ βαθιές γιατί είμαστε τεμπέληδες. Και φυτέψαμε τις πορτοκαλιές, ναι. Ναι, και καθαρίσαμε και τις αυλάδες, ναι, ναι. Και έχουμε και ένα σκυλί, Λάκη, αυτό που μασάς είναι το... Λάκη! Είσαι πολύ κουρασμένος, Λακούλη μου, Έκανες τόσες πουλές δουλειές σήμερα. Κούρεψες όλα τα χόρτα. Ναι, φύτεψες τις πορτοκαλιές. Έκανες τόσες πουλές δουλειές. Πω, πω, κούρασε το αγόρι. Πω, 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 πω. Είσαι ένα κοπρόσκυλο εξαντλημένο, απ' όλα έφαγες. Και λιχουδιά έφαγες. Και αρνί έφαγες. Και dental stick έφαγες. Και κονσέρβα έφαγες. Και το φαγητό σου έφαγες. Και χίλιους γύρους έκανες. Και βόλτα σε πήρα. Και μετά μου ξέφυγες το που θα πετούσα τα σκουπίδια και γύριζες μόνος σου έξω. Τι έπαθες τώρα. Απεβίωσες, κύριον, πού είσαι, αποδήμησες, πού είσαι, πού είσαι. Α, είναι ζωντανό το σκυλί, ζωντανό και ορεξάτο, μπράβο. Γλύψε και τα μουστάκια σου. Σαν και σένα κανείς δεν το είναι, το ξέρεις αυτό. Κανείς, κανείς. Λέκη, Λέκη, γιατί κρύβεσαι κάτω από το γραφείο, έχει φύγει το φορτηγό. Έφυγε, έφυγε, τα σκουπίδια έφυγαν. Έφυγα! Θα σχολάσει το σκυλί τώρα! Θα σχολάσει το σκυλί τώρα! Ναι, θα σχολάσει! Ναι, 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 ναι! Μα τι καλό σκυλί! Τι καλούλι! Τι καλούλι! Καταπληκτικούλι! Α, ναι, ναι! Όταν σε χαϊδεύουν, αντινάζεσαι! Μην τυχόν και μείνει το χάδι επάνω σου! Μην τυχόν! Μην τυχόν! Μην τυχόν! Τι είναι σκυλάκι! Έφυγε, παιδί μου, το φορτηγό με το σκουπίδι! Έφυγε! Αυτός είναι ο τρομερός που θα δάγκωνε και τον ψυχίατρο, τον χτινίατρο. Αχα, κορμάρα. Έπεσε το παιχνιδάκι σου στο δωμάτιο της Κυριακής, θα το πιάσεις. Ή θυμάσαι ότι απαγορεύεται να μπεις εδώ. Πού είναι το παιχνιδάκι του Λακούλη, έχει πέσει εδώ. Έλα να το πάρεις, μπορείς, μπορείς, σ' αφήνω. Σ' αφήνω, μου πες τον αδιάφορο καμπόσο. Έλα να το πιάσεις. Έλα, έλα, έλα.
τι πάγκο σκυλάκι. Μπράβο, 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 μπράβο. Και ουρά ελικόπτερο. Μπράβο, μπράβο, μπράβο. Ξέρει ποιες είναι οι no-go area. Μπράβο. Δεν θες γιαούρτι. Γιατί? Προσέχεις τη διατροφή σου. Απέχεις από το γαλακτοκομικά. Γιατί? Γιατί όμορφο σκύλο, τρελό σκύλο. Κουμπαρό σκύλο. Άκου. Μας πιπαχεί το σκύλο μας. Άκου, άκου. Άκου, άκου που καταντήσαμε. Λάκι. Θα το δίνουμε, εντάξει. Εντάξει. Όχι άλλη σκυλοχονδροφοβία. Όχι. Πήγαινε να δούμε, πήγαινε να λύσεις το πρόβλημα. Πήγαινε, πήγαινε. Πήγαινε, σε χρειάζονται, πήγαινε. Πήγαινε. Πήγαινε, κλαίει ένα παιδάκι. Κλαίει ένα παιδάκι. Κλαίει ένα παιδάκι. Είσαι αστυνομικός της γειτονιάς, μπορείς να λύσεις όλα τα προβλήματα. Πήγαινε. Δέχεσαι να μοιραστείς τον καναπέ σου? Ναι. Μα δέχεσαι να μοιραστείς τον καναπέ σου? Δέχεσαι, δέχεσαι. Ού, τι πράγματα είναι αυτά που συμβαίνουν. Δέχεται, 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 δέχεται. Να περιμένεις εδώ πέρα. Πήγαινε η Κυριακή να μιλήσει στο τηλέφωνο και θα έρθει να κάνετε αγκαλίτσες, εντάξει. Πού είναι η Κυριακή? Πήγαινε, φέρε την Κυριακή εδώ γρήγορα. Fetch Κυριακή now. Πήγαινε. Ό,τι να είναι. Πού είναι η Κυριακή? Πού είναι η Κυριακή? Ψάχνεις απαντήσεις από την Περπέρα? Ναι, πουλάς για την Κυριακή, το ξέρω εγώ, το ξέρω, το ξέρω. Και στο παίζεις αθώος. Και διάφορος καμπός. Πρέπει να είσαι την Κυριακή απελπισμένα. Για μπήγα. Λαγωνικό, σωστό λαγωνικό. Μπράβο, μπράβο. Φύγες! Γάμπησες σε όλη την γειτονιά! Εντάξει! Στη θέση σου. Κάθισε! Κάθισε! Κάθισε και έχουμε να τελειώσουμε το βίντεο της συμμετοχής. Κάθισε! Κάθισε! Κάθισε τον κόλο σου! Τον παχύ! Δες! Δες! Της παχύ κόλος! Τι παχύς κόλος! Κάθισε. Χαδάκι εκεί. Στο κάθισμα. Κάθισε. Δεν θα έρθει η Κυριακή απόψε. Μην ανησυχείς. Και τι έγινε. Δεν θα έρθει. Άντε. Κάθισε. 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 Κάθισε γλυκιά μου. Κάθισε. Κάθισε γλυκιά μου. Κάθισε. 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 Είσαι βλάκας ή κάμνος στον πέμο. Υπάρχουν IQ τεστ για σκύλους. Δεν ξέρω. Υπάρχουν άραγε. Θα αποτύχεις παταγωτός. Γεια σας αγάπη μου. Απολαμβάνεις τον ήλιο? Μα τι όμορφο σκυλί που έχουμε εμείς. Τι καλούλι γλυκούλι, ομορφούλι, καταπληκτικούλι. Καλημέρα λακούλι. Σκυλάκι, κάνεις την καλύτερη δουλειά να κάθεσαι στον ήλιο, σκυλάκι. Την καλύτερη δουλειά κάνεις, σκυλάκι. Ναι, σκυλάκι. Ναι, σκυλάκι, μου σου δίτσα. Ω, τι μου σου δίτσα, όμορφη που είσαι. Τι κουκλί, τι κουκλί, τι κουκλίστικο σκυλί. Ρε,
Βρε, νομίζουν ότι χτενίζεσαι. Δεν ξέρουν ότι είναι φυσική όλη αυτή η ομορφιά. Δεν το ξέρουν. Ναι, είναι φυσική η ομορφιά. Ναι, είναι φυσική. Είναι φυσική. Μητόγκα. Είναι η καλύτερη του ώρα τώρα. Καθίσαμε στον καναπέ και ασχολείται η μαμά με μένα. Ναι. Είμαι το πιο τυχερό σκυλάκι στον πλανήτη. Ναι. Ναι. Ισιδώρα, το τρίχο μου μαζί είναι από τον ντόπερμαν, γι' αυτό είναι έτσι. Ναι. Μικρούλι. Μικρούλι, ομορφούλι. Κουκουκουκουκουκουκουκου. Αθώο σκυλάκι, αθώο. Εντελώς αθώο όμως, πραγματικά είσαι αθώος ρε, δηλαδή. Γιατί είσαι κατηγορούμε άδικα. Πώς νιώθεις σήμερα που είμαστε μόνοι μας? Πώς νιώθεις σήμερα που έφυγαν όλοι και είμαστε μόνο εμείς οι δύο? Τέλεια. Τέλεια. Λάκη. Θυμάσαι την ημέρα που έρχονται τα σκουπίδια? Το βράδυ θα έρθουν, όχι από τώρα. Το βράδυ. Λάκη. Λάκη μου, είσαι πάρα πολύ καλός και το ξέρεις, δεν είναι? Και ομορφούλης, ναι. Και σου πάνε και τα κελάκια σου και όλα, είσαι ένας κούκλος. Κούκλος είσαι, ναι. Κούκλος. Τι κουκλάκι που είσαι, βρε. Τι κουκλάκι. Οχ. Μη τον κω. Εντάξει, Εκάτσα στον τόπο μου. Οκ. Μπορείς να πάεις. Συγγνώμη. Δεν είσαι καθόλου αυτιστικός, Λάκη, ευτυχώς. Ρωτήσαμε τα ράτσα είναι και πάντως δεν είναι original, είναι Κινέζι. Αφηνίασε. Ηρέμησε. Στη γιώκα κάνουμε. Γιώκα για σύλλους έχει. Έχει καλό. Ναι, καμνή φίλη σου. Όχι, αλλά είσαι κάποιος ευδίες. Ποιο είναι το πρόβλημα? Έλα, Λάκη. Ο ηχοροπίδα. Μη γδέρνεις τον καναπέ μου. Ζήτα δράμα. Έχει μια εβδομάδα που ήρθες, Λάκη. Μα αφού δεν είμαι σπίτι μου λίμερα, ποιο είναι το πρόβλημα σου? Μυρίζεται και εγώ πατά σου λίμερα. Εγώ που σε έφερα μέσα στο σπίτι. Του το λένε ευχαριστώ. Τον για τα γενέθλια σου προχτές δαμέ. Όχι προχτές. Σε ένα μήνα. Όχι, 31 του... Mm. Που τον υφήρε μην δε. Είναι 30 που είστε. Νομίζω είναι 30. Του τον πιθέλες. Δεν το μου το βαστούμε κιόλας τον πρίγκιπα. Στο χαμερά πέζε να του. Ελα. Δικαιούζουν, κορέ. Πουλά λίγε λόγος, κορίτσι εσύ. Πάντα αφήνει εσάς. Βέβαια με. Αφήνει μισά ανοίχτη το στόμα να φέρνει τα δόντια για πάλι ενδεχόμενα. Ετοιμοπόλεμος, ετοιμόδοντος. Μπορώ να αγκαλιάσω τη μαμά μου, καλή νύχτα. Will you risk it?
Έλα από πίσω. Μπορώ να κάτσω στον καναπέ μου. Τελειτσιχαδάκια ρε. Ξέρω γιατί το κάνεις τούτο, γιατί σήμερα το πρωί περιμένες με τραμμένες αγκολιάς και κλαις. Ξέρω το. Κι εγώ βιάζομαι και γράφα σε τι σου με στις σκάλες που ήταν η μαμά μας. Πάντως είναι, σε κοιτάζει με αγάπη, αλλά τα δουν και φαίνονται. Ναι, γιατί... Με ετοιμόδοπνος. Γιατί... κλείστο ρε, φόβομαι. Έχεις δίκιο, έχεις δίκιο. Θα το ξανακάνω. Εγώ αφού το πρωί να νιώσω σήμερα, εσύ ακούσα ότι ξυπνήσεις. Εγώ να νιώσω ευκένεις κατουράς, πίνουμε τον καφέ μας μαζί. Συγγνώμη, σήμερα δεν σε ακούσα του μήνα που σου έξω από την πόρτα μου, γιατί έκλεισαν το στόμα του. Εσύ σε ακούσα, μωρό μου, εσύ σε ακούσα, αγγελί μου. Εβιάζομαι να πω να σας ότι, ναι, εγώ αγαπώ σε, ναι, μα, εγώ αγαπώ σε. Πίστεψε. Εγώ αγαπώ σε. Συγγνώμη, έχεις δίκιο, παραμιλώς. Ξέρω το. Συγγνώμη. Θέλω να σε βλέπω πιο ήσυχα. Υπόσχομαι. Και να πηγαίνουμε και βόλτες με το φίλο μας τον Ντέξτερ. Πώς τα βλέπεις τα πράγματα, Λάκη, όλα καλά? Πώς με αξιολογείς? Έχουμε φυτέψει σπόρους. Θυμάσαι εδώ γιατί σκοπό ήταν οι σπόροι? Εδώ ήταν για βασιλικούς, εδώ ήταν για μετανό, θα δείξει. Έχουμε φυτέψει την πορτοκαλιά που έχει 2 εβδομάδες. Και την άλλη την πορτοκαλιά. Τη Δάφνη την έχουμε από παλιά, Λάκη. Απλώσαμε τα ρούχα. Ναι. Ποτίσαμε και τις λεμονιές. Και τι άλλο φυτέψαμε σήμερα, Λάκη? Εδώ που εσύ είχες κάψει ένα λάκκο και έκανες τον τυμβορίχο, φυτέψαμε φράουλες. Ναι, φράουλες. Απαγορεύεται το σκυλάκι να πάει εκεί τώρα. Δεν θα σκάβει πλέον. Έχουν φυτευτεί φράουλες. Ναι. Μπράβο. Τι βαθμό μας δίνεις για τις δουλειές που κάναμε? Τίποτα. Λάκη! Έχουμε πρόβλημα. Μιλώ με το chatbot της Bing και το ρωτώ να μου δώσει πληροφορίες για το Λάκη το σκυλί και δεν σε ξέρει. Το ChatGPT δεν σε ξέρει. Σαν τέτοια σου. Αυτά που κόψαμε. Καταλαβαίνεις. Το ρωτώ για σένα και δεν σε ξέρει. Το ρωτώ για μένα, μου λέει ότι έχω γράψει βιβλία τα οποία δεν έγραψα. Τι άλλο θα πάθουμε πλέον? Είναι η ώρα 1 το πρωί, τι θέλεις? Εντάξει, δώσε τους όλους εντολή να κοιμηθούν και λέω να κοιμηθείς κι εσύ. Κανένα λογικό σκύλι δεν είναι ξυπνιό τέτοια ώρα, τελειώνει. False alarm, false alert, δεν υπάρχει κίνδυνος. Έλα. Ο Λάκης σας καληνυχτίζει. Έλα, Λάκη. Άντε, έλα. Θα κοιμηθούμε γρήγορα, μπας και φτιάξουμε το πρόγραμμα μας, έλα.